Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς για την αυθόρμητη παρουσία σας εδώ σήμερα στο Δημαρχείο Τρικάλου. Επιπλέον, θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΟΝΕΤ Θεσσαλονίκης, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό τις δράσεις με τον κύριο Λιγερό ανά την Ελλάδα, με την οποία έχουμε αγαστή συνεργασία και μας βοήθησε πάρα πολύ σε την διοργάνωση της εκδήλωσης. Επιπρόσθετα, να ευχαριστήσω τις αρχές που μας τίμησαν την παρουσία τους, όπως ο κύριος Βουλγάρης, ο Δήμαρχος Πύλης, οι άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι, καλό είναι να τους αναφέρω αναλυτικά όλους. Σας ευχαριστώ με το βάθος της καρδιάς. Έχουμε την τιμή να έχουμε τρεις λέξεις. Αποκλειστική οικονομική ζώνη. Συμπεριλαμβάνουν την εθνική μας κυριαρχία, την εθνική μας περιουσία και τα εθνικά μας επιχειρήματα προς τους ξένους. Αυτή τη στιγμή θα ήθελα να του δώσουμε έναν αναμνηστικό δώρο, στον κύριο Λιγερό, το οποίο είναι από τη Στέγη, η οποία φιλοξενεί 30 παιδιά με νοητική στέρηση και τα βοηθάει να καλλιεργήσει τις ικανότητές τους. Εγώ δεν θα σας καθυστερήσω άλλο, όπως έχουμε συνηθίσει πλέον να το λέμε. Ευχαριστούμε πολύ ξανά για την παρουσία σας. Τις αρχές που βρίσκονται εδώ, αλλά και την νεολαία που με θέση το δίνει και το παράδειγμα στους μεγαλύτερους, θεωρώντας ότι πρέπει και αυτή να κάνει εκδηλώσεις τέτοιου τύπου προς την ενημέρωση του ελληνικού λαού, γιατί δεν νομίζω να υπάρχει ελληνικός λαός. Δεν ακούγεστε! Εγώ σας ακούω πάντως. Κύριε, σήμερα στα Τρικάλα για ένα σημαντικό θέμα για την ΑΟΣ και για τη στρατηγική της. Πόσο σημαντική είναι αυτή η ΑΟΣ τελικά για τη χώρα μας? Δεν είναι μόνο σημαντική, είναι το κυρίαρχο θέμα. Είναι το μόνο που μπορεί να δώσει ένα πλαίσιο ανάπτυξης που επιτρέπει μια ανάκαμψη, γιατί όταν έχουμε μια αποδοτική οικονομία, ακόμα και με μια φάση εξοικονόμησης, δεν μπορούμε να πάμε από την άλλη πλευρά, δηλαδή να ξαναερευνούμε. Ενώ η ΑΟΣ με τις δυνατότητες που προσφέρει στις στρατηγικές επενδύσεις δίνει αυτή τη λύση την οικονομική. Τι συμβαίνει με την δική μας ΑΟΣ? Γιατί δεν έχουν κάνει οι κυβερνώντες μέχρι τώρα. Σημασία δεν έχει μεγάλη σημασία πια, γιατί δεν το έχουμε κάνει. Σημασία ότι τώρα θα το κάνουμε, τον Δεκέμβριο, και θα έχουμε θεσπίσει την ΑΟΣ έως το τέλος του 2012. Θα πούμε λοιπόν στην πρώτη φάση αυτής της διαδικασίας και μετά μπαίνουμε στις οριοθετήσεις, διμερείς σχέσεις αυτή τη φορά, έτσι ώστε να έχουμε γρήγορα οικόπεδα και μετά αδειοδοτήσεις για να έχουμε πρώτο γύρο, δεύτερο γύρο παραχώρησης. Μπορείτε να σχολιάσετε την ανακοίνωση της Deutsche Bank, την τελευταία ανακοίνωση? Η Deutsche Bank είναι πολύ σημαντική αυτή η ανακοίνωση, όχι επειδή υπάρχουν μεγάλα κοιτάσματα, γιατί το ξέρουμε ότι υπάρχουν μεγάλα κοιτάσματα. Το πιο σημαντικό σημείο για μένα είναι ότι εξηγούν ότι για τις στρατηγικές επενδύσεις είναι ένα ρίσκο χαμηλού επίπεδου. Κατά συνέπεια, προτρέπουν τους ανθρώπους που έχουν τεχνογνωσία και τεχνολογία να έρθουν να επενδύσουν νότια της Κρήτης. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και ουσιαστικό. Γιατί φανταστείτε να είχαμε μεγάλα κοιτάσματα και ξαφνικά να σας πει η Deutsche Bank ότι δεν είναι αξιοποιήσιμο. Αυτό θα ήταν το χειρότερο. Το μήνυμα που θέλετε να βγει μέσα από τη σημερινή εκδήλωση στην τοπική κοινωνία και εν γέννη στη Θεσσαλία. Η ιδέα είναι ότι τώρα πρέπει να προετοιμαστούμε για την ΑΟΣ. Τι θέλουν, δεν τη θέλουν μερικοί. Σημασία είναι ότι τώρα γίνεται, άρα πρώτα απ' όλα είναι η ενημέρωση. Δηλαδή, είναι μια αλλαγή φάση για την ιστορία της Ελλάδος και είναι καλό όσο περισσότερο είμαστε να γνωρίζουμε πραγματικά τα επιστημονικά δεδομένα και τα στρατηγικά όσο αφορά το θέμα της ΑΟΣ. Είμαστε λοιπόν πιο προετοιμασμένοι και μπαίνουμε σε μια φάση ετοιμότητας και όχι πια αναμονής.